Καλώς ήρθατε σε ένα τρίτο βίντεο όσον αφορά τα κρυπτονομίσματα, το κονκλάβιο και γενικότερα το online εισόδημα. Όπως είδατε από τον τίτλο, για να μην μακρηγορώ, ήταν ένας πάρα πολύ κακός μήνας, ο χειρότερος από τους τρεις, τώρα είμαι στο τρίτο τέλος πάντων, ο χειρότερος μήνας μέσα στο κονκλάβιο. Ένας μήνας κακός γιατί υπήρξε ένα πάρα πολύ σημαντικό συμβάν στην παγκόσμια οικονομία. Μία ομοσπονδία χρηματοοικονομικών της Αμερικής κατέθεσε μεγάλη μήνυση κατά της Binance, του μεγαλύτερου ανταλλακτηρίου κρυπτονομισμάτων. Δεν θα κάτσω να εμβαθύνω γύρω από το πώς λειτουργήσε αυτός ο μηχανισμός, αλλά όπως μπορείτε να καταλάβετε, όταν συμβαίνει κάποια τέτοια αγωγή, μήνυση ή οτιδήποτε και πάει μια υπόθεση δικαστικά, δημιουργείται τρόμος, φόβος στο αγοραστικό κοινό. Με συνέπεια, πολλοί να πουλάνε τα κρυπτονομίσματά τους και άλλοι που θέλουν να αγοράσουν να μην αγοράζουν. Άρα υπάρχει μια σταδιακή πτώση. Εφόσον λοιπόν υπάρχει μια σταδιακή πτώση των μεγάλων κρυπτονομισμάτων όπως είναι το Bitcoin και των επόμενων altcoins, αυτό είναι ένα ντόμινο εξελίξεων το οποίο πήρε μπάλα όλη την αγορά κρυπτο και NFT. Ας πάμε λίγο πριν από αυτό, γιατί ο μήνας δεν ξεκίνησε αμέσως έτσι. Ξεκινώντας λοιπόν το δεύτερο μου μήνα μέσα στο κονκλάβιο, έδωσε ο Δαμιανός τρία σήματα. Σήματα τι εννοώ? Ο Δαμιανός που και που όταν βρίσκει κάποιο project το οποίο το θεωρεί πάρα πολύ καλό, υπάρχει μια ειδική ομάδα σημάτων μέσα στο κονκλάβιο στην οποία ανεβάζει τη δική του έρευνα και φυσικά δεν είναι ότι σου λέει, δεν είναι σήμα για στοίχημα, αλλά σου λέει ότι μπες, διάβασε και εσύ θα βγάλεις το δικό σου αποτέλεσμα και θα αξιολογήσεις αν αξίζει ή όχι το project να επενδύσεις σε αυτό. Πρώτο σήμα λοιπόν που μας στέλνει ο Δαμιανός ήταν ένα πιο παλιό σήμα το οποίο εγώ δεν είχα μπει ποτέ, επειδή ήταν ένα μικρό coin στο δίκτυο του Ethereum, όπου είχαμε πει ότι είναι ακριβά τα fees. Σας είχα πει και σας είχα δείξει στο προηγούμενο βίντεο τι νίκες είχαν γίνει τον προηγούμενο μήνα στο Ethereum. Ήταν το Gem. Το Gem λοιπόν, το πρώτο νόμισμα που βάζω ένα σοβαρό κεφάλαιο στο δίκτυο του Ethereum, κατάφερε και μας έδωσε ένα πάρα πολύ καλό επί. Σχεδόν πενταπλασιάσαμε, λίγο λιγότερο, το κεφάλαιό μας και καταφέραμε να βγάλουμε σχεδόν έναν μισθό μόνο από το Gem. Εγώ προσωπικά μπήκα στο Gem σχετικά χαμηλά, πάνω πάρχιζε να παίρνει μπρος με πολύ σοβαρές ανακοινώσεις του project και πούλησα στο all time high. Εκεί δηλαδή που έφτασε και δεν ξαναπήγε σε εκείνο το σημείο ποτέ. Στην μεγαλύτερη τιμή δηλαδή που έχει δει το Gem μέχρι και σήμερα που γυρνάμε αυτό το βίντεο. Πούλησα λοιπόν, έβγαλα ένα πολύ σοβαρό κεφάλαιο και ταυτόχρονα έβγαλα κάποια ακόμα μικρά ποσά από νομίσματα όπως ήταν το Blue του Butcher, το Profit Baby Blue, δηλαδή ένα νόμισμα το οποίο δημιουργήθηκε για χάρη του Blue, από το Cheat Cut, το οποίο μας διπλασίασε δύο φορές μάλιστα, άσχετα αν εγώ πήρα μόνο τη μία από τις δύο, και φυσικά και ένα ακόμα σήμα του Δαμιανού, το Libra. Ίσως να μην έπρεπε να αναφέρω σήματα του Δαμιανού που είναι ακόμα τρέχον, όπως το Libra, γιατί μπορεί να πάει τώρα οποιοδήποτε από εσάς και να πει: «Ω, το έδωσε ο Δαμιανός στο Libra, χωρίς να είμαι στο κονκλάβιο», και να πάει απλά και να το αγοράσει τυφλά. Αυτό σας λέω από τώρα ότι θα συντελέσει σε κάτι πάρα πολύ άσχημο, στο να χάσετε το κεφάλαιό σας. Και όπως λέει ο Δαμιανός, η προστασία του κεφαλαίου είναι σημαντικότερη από τη νίκη. Είναι πάρα πολύ πιθανόν τόση ώρα εντωμεταξύ το focus να είναι ό,τι να είναι, για να ακολουθήσει τις ρυθμίσεις. Anyway, whatever. Να συνεχίσω λέγοντας ότι ο Discord server μεγάλωσε και αυτό το μήνα. Ήδη κάποια παιδιά που μπήκαν μέσα στο σερβερ και στο κονκλάβιο αρχίζουν να ανεβάζουν φωτογραφίες και τις επιτυχίες τους στο κανάλι των Νικών που έχουμε μέσα στο Discord server. Κανάλι του Discord server από κάτω. Έχουμε ξεκινήσει το μήνα μας πάρα πολύ δυναμικά, έχοντας κάνει νίκες σοβαρές και έχοντας σχεδόν διπλασιάσει και λίγο παραπάνω overall όλο το πορτοφόλι μου από τον πρώτο μήνα. Έρχεται η μήνυση λοιπόν κατά της Binance από την SEC, όπως προανέφερα, και αυτό δημιουργεί ένα ντόμινο εξελίξεων αρνητικό, ρίχνοντας το Bitcoin, όλα τα altcoins και μαζί του και όλα τα μικρά νομίσματα. Τι συνέπεια έχει αυτό? Όπου βάζαμε λεφτά σε shitcoins, σχεδόν να χάνονται. Άρα, φάγαμε φάπες εκεί, οι οποίες ήταν και αρκετές, και εκεί μετά ήρθε ο Δαμιανός, μπήκε μπροστά και μίλησε μες στο κονκλάβιο και είπε, όπως σας ανέφερα πιο πριν, η προστασία του κεφαλαίου μας σε δύσκολες στιγμές της αγοράς είναι πιο σημαντική από μια νίκη. Σαφώς και ευκαιρίες θα βρίσκονται πάντα. Ακόμα και όταν το μπαράζ εξελίξεων που σας είπα ήταν αρνητικό. Αλλά δεν μπορείς να εκβιάσεις την αγορά να σου φέρει τη νίκη.
πρέπει να είσαι υπομονετικός. Και εδώ πέρα μου έρχεται μια μπάλα να μιλήσω λίγο σε κάποιους από εσάς, οι οποίοι μπήκανε μες στο κονκλάβιο και περιμένανε μέσα σε 3 μέρες να γίνουν εκατομμυριούχοι. Είναι κάτι που λέω από το πρώτο βίντεο. Όποιος το έχει αυτό στο μυαλό του, ας μην κάνει καν τον κόπο να ξοδέψει τα χρήματά του και να μπει σε κάτι το οποίο δεν είναι εύκολο. Μόνο οι δυνατοί θα δημιουργήσουν κάτι μέσα από αυτό και φυσικά όπως όλες τις δουλειές δεν πρόκειται όλοι να πετύχουν το ίδιο. Αν είσαι ένας άνθρωπος ο οποίος νομίζει ότι θα μπω μέσα, θα πληρώσω 50 ή 100 ευρώ και επειδή πλήρωσα αυτά τα λεφτά είναι υποχρεωμένοι όλοι να μου δώσουν εκατομμύρια, είσαι λάθος και άκερος. Τα κρύπτο είναι ένας μαραθώνιος. Χτίζουμε από τώρα θεμέλια και βάσεις μέχρι το επόμενο bull run του 2025. Παροτρύνω οποιονδήποτε δεν είναι τεμπέλης και έχει την όρεξη να ασχοληθεί, να μπει στο κονκλάβιο. Οποιοδήποτε είναι τεμπέλης, ας μην μπει ποτέ. Γιατί θέλω να σας προστατεύσω λίγο για το πορτοφόλι σας. Άμα ίσα ίσα σας περισσεύουν 50 ευρώ και δεν έχετε διάθεση με αυτά τα 50-100 ευρώ να τα επενδύσετε στη γνώση σας, δεν υπάρχει κανένας απολύτως λόγος, μάγκες. Δηλαδή, σας το λέω ειλικρινά, απαντάω τη μέρα μπορεί και σε 50 ανθρώπους από το πουθενά και πραγματικά οι 40 από τους 50, μην πω 45 και 48 από τους 50, με κάνουν ερωτήσεις οι οποίες κυριολεκτικά είναι στον οδηγό κρύπτο του Δαμιανού στην εκπαίδευση. Μιλάω για άτομα που μπήκαν στον κονκλάβιο. Άρα τι σημαίνει αυτό, δεν διάβασαν ποτέ τον οδηγό κρύπτο. Και ακόμα και αν λένε ότι το διάβασαν, δεν το διάβασαν, τον έκαναν ανάγνωση. Εδώ θέλει διάβασμα. Άρα τι κάνουμε, μπαίνουμε μέσα στο κονκλάβιο, μελετάμε, μπορεί να μας πάρει 1 μήνα, 2 μήνες, 3 μήνες, δεν έχει καμία σημασία. Το πότε θα βγάλεις χρήματα, έχει να σου δώσω να καταλάβεις, είσαι σαν το σνάιπερ. Είναι σαν να είσαι σε ένα βουνό, στην κορυφή πίσω από μια πέτρα, να έχεις ένα σνάιπερ και μπορεί να χρειαστεί να περιμένεις εκεί πέρα και 1 μήνα και 2 μήνες και 5 μήνες και 6 μήνες θα χρειαστεί. Αλλά η μία ευκαιρία που θα σου δοθεί, αν την πετύχεις, να σου καλύψει όχι 2 μήνες, 3 μήνες, 5 μήνες και 6 μήνες που ήσουν άμεσα στο κονκλάβιο, να σου καλύψει 50, 60, 70 και 80 χρόνια δουλειάς. Ωραία, αυτή είναι η αλήθεια, παιδιά. Να φανταστείτε ότι αυτή τη στιγμή που μιλάμε, που είμαστε στον 3ο μήνα μου μες στο κονκλάβιο, τρέχουν 2 σήματα του Δαμιανού που έχουν δοθεί εδώ και καιρό, τα οποία τα έχω αγοράσει τότε, τα είχα ξεχάσει. Το 1 με 100 ευρώ έχει φτάσει σήμερα να μου δώσει σχεδόν 500, αλλά το πλάνο είναι διετίας. Με την έρευνα που έκανα, είπα ότι αυτό το project, αυτό το crypto θα το κρατήσω μέχρι το bull run του 25. Μέχρι τότε δεν πρόκειται να το κρατήσω. Έχετε πάρα πολλές απορίες. Βλέπω και μηνύματα στο Instagram, βλέπω και μηνύματα στο Facebook μου, βλέπω μηνύματα στο Discord server. Όλα αυτά τα μηνύματα έχουν να κάνουν με ένστικτο γρήγορου χρήματος. Όλοι μου λένε, τι να πάρω σήμερα, τι να κάνω αυτό, πότε θα προλαβαίνουμε να κάνω. Μάγκες, δεν είναι τζόγος. Δεν είναι φρουτάκια, πάμε εκεί, πατάμε τα κουμπιά και άμα μας δώσει, μας έδωσε. Όμορφα και ωραία. Και μάλιστα και εγώ έπεσα σε αυτή την παγίδα. Και μου στείλε ο Δαμιάνος και μήνυμα, γιατί έβλεπε ότι ξέρεις, παίρνω 1, 2, 3. Και στις φάπες που σας έλεγα που φάγαμε πιο πριν, και μου έλεγε, δεν μπορείς να αναγκάσεις την αγορά να σου φέρει την επιτυχία. Δεν γίνεται αυτό. Βλέπεις, λέει, εμένα που έχω, λέει, ένα πορτοφόλι 1 εκατομμύριο επί από το δικό σου και δεν μπαίνω σχεδόν σε τίποτα εδώ και 25 μέρες. Εσύ γιατί μπαίνεις? Και είχε απόλυτο δίκιο. Δηλαδή, χωρίς να έχω ούτε το 1 εκατοστό πορτοφολιού του, ούτε το 1 εκατοστό γνώσεων, πήγαινα και αγόραζα, ενώ έβλεπα ότι αυτός ο ίδιος έγραφε, μην αγοράζετε τίποτα, ρε μάγκες. Δεν έχει νόημα. Αυτή τη στιγμή η αγορά βρίσκεται σε καταστροφή. Και ποιο ήταν το αποτέλεσμα όλο αυτό? Κάποιοι να χάσουν κεφάλαιο και όταν βρισκόταν κάτι σωστό, να μην έχουν να το πάρουν. Άρα, είπαμε, σιγά σιγά διάβασμα. Και ευκαιρίες πάντα έρχονται. Δεν θέλω να μακρηγορήσω παραπάνω. Η κατάληξη αυτού του βίντεο είναι η εξής. Ότι μέχρι και σε έναν μήνα τόσο κακό όσο αυτός που πέρασε, με μόνιμα κατηγορίες και μηνύσεις και άσχημα συμβάντα που δημιουργήθηκαν ανά τον κόσμο κατά τον κρύπτο και των ανταλλακτηρίων όπως η Binance, στο οποίο μπορούμε να κάνουμε ένα βίντεο και να μιλήσουμε μόνο γι' αυτό, αν θέλετε, και να σας πω και την άποψή μου. Αν θα ήθελα να κατηγορηθεί η Binance και αν θα ήθελα να κλείσει και η Binance προσωπικά, γιατί εγώ προσωπικά θα το ήθελα, ας το πούμε και έτσι, αλλά αυτό είναι μια τελείως άλλη κουβέντα. Μέσα λοιπόν σε ένα τέτοιο μήνα, καταφέραμε όχι μόνο να μην χάσουμε λεφτά μες στο κονκλάβιο,
αλλά να βγάλουμε και κάποια λίγα. Δηλαδή, βγάλαμε τη συνδρομή μας και ίσως και κάποια ακόμα ψίχουλα. Αλλά δεν είναι αυτό το θέμα. Ακόμα και να μην βγάζαμε τα λεφτά της συνδρομής μας. Το να μου στείλεις μήνυμα και να μου πεις, ρε εσύ Παύλο, δεν έβγαλα τα λεφτά της συνδρομής μου αυτό το μήνα. Ενέρφυλα. Εδώ άλλοι χάσανε περιουσίες αυτό το μήνα. Εσύ κατάφερες να μην χάσεις λεφτά. Με σωστή καθοδήγηση. Και δεν μπορώ να σε καταλάβω πραγματικά. Δηλαδή, επειδή δηλαδή μπήκατε ένα μήνα, θεωρήσατε ότι αυτό το μήνα έπρεπε να βγάλετε κανένα εκατομμύριο. Είναι λάθος. Και άμα ίσως έκανα λάθος κι εγώ, που είπα στο πρώτο βίντεο, στο δεύτερο μάλλον βίντεο, ότι έβγαλα τον πρώτο μου μήνα χρήματα. Μπορεί να έτυχε. Δηλαδή, αν έμπαινα αυτό το μήνα, για να καταλάβετε τώρα τι γίνεται, αν ο πρώτος μου μήνας ήταν αυτός που τρέχε, θα ήμουν χαμένος. Είναι σίγουρο. Θα τα παρατούσα. Όχι. Γιατί έχω διαβάσει, γιατί πιστεύω στο μέλλον των κρύπτο, πιστεύω στο όραμα. Οπότε δεν θα κάτσω και θα πω, επένδυσα 100 ευρώ στη γνώση μου, δεν τα έβγαλα πίσω τον πρώτο χρόνο, τέλος. Σε ποιο πανεπιστήμιο πας, ρε φίλε? Πληρώνεις ενίκεια, πληρώνεις να σπουδάσεις, διαβάζεις. Μπορεί να διαβάσεις 4, 5, 6, 7 χρόνια ανάλογα τη σχολή που είσαι και λεφτά θα αρχίσεις να βγάζεις μετά. Θα βγεις στην αγορά εργασίας, θα προσπαθείς να εφαρμόσεις όλα αυτά που έμαθες όλα αυτά τα χρόνια και κανείς πάλι δεν σου εγγυάται ότι θα βγάλεις λεφτά και αν ναι, πόσα θα είναι αυτά. Εδώ γιατί πρέπει να στο εγγυηθεί ο Παύλος, ας πούμε, που στην τελική ο Παύλος είναι αρχάριος. Λοιπόν, ξαναλέω, θέλω αυτούς δίπλα μας στο Discord server και μες στο Κονκλάβιο οι οποίοι είναι διατεθειμένοι να διαβάσουν και να μάθουν. Κάτω στο description υπάρχει το link μου. Μπαίνετε και πατάτε το πιο σημαντικό start της ζωής σας. Ξαναλέω, αυτή που έχετε σκοπό να διαβάσετε. Δεν θέλω να μακρηγορήσω παραπάνω. Ήθελα να κάνω ένα βίντεο για να σας πω πως πήγε ένας κακός μήνας μέσα στο Κονκλάβιο και το έκανα. Να σημειώσω ότι κάποιοι ακόμα πιο έμπειροι από εμάς μέσα στο Κονκλάβιο αυτό το μήνα βγάλανε λεφτά μέσω του trading. Δηλαδή, έδωσε ο Δαμιανός όταν άρχισε να βλέπει αυτό το μπαράζ εξελίξεων, τον ντόμινο το κακό. Έστειλε ο Δαμιανός και είπε, μάγκες, όλα τα shitcoins που είναι ψηλά, επειδή ο κόσμος τραβάει χρήματα, θα τραβήξει πρώτα από αυτά. Άρα, σορτάρουμε. Άρα, τι κάνανε, πέφταν τα μικρά νομίσματα και το Κονκλάβιο έβγαζε λεφτά. Εγώ προσωπικά δεν το έκανα. Γιατί δεν έχω την εμπειρία του trading. Δεν ξέρω. Οπότε να πω απλά και να τζογάρω και να πατάω κουμπιά και να νομίζω ότι κέρδισα και μακροχρόνια βγω χαμένος. Όχι, δεν το κάνω. Έβλεπα όλους πάλι να βγάζουν λεφτά αυτό το μήνα, κάνοντας trading, και εγώ δεν έβγαζα. Τον προηγούμενο μήνα τους έβλεπα να αγοράζουν shitcoins στο Ethereum. Και εγώ δεν έβγαζα γιατί δεν ήμουν τόσο έμπειρος. Okay. Και τώρα κάποιος αντίστοιχα, σε ένα μήνα, δύο μήνες, τρεις μήνες, που θα αργήσει να πάρει την απόφαση του να μπει στο Κονκλάβιο, θα δει εμένα να βγάζω λεφτά, ας πούμε, με NFTs. Δεν το λέω τυχαία, γιατί αυτό το μήνα που τρέχει έχω ξεκινήσει, ασχολούμαστε αρκετά περισσότερο με τα NFTs. Και θα λέει, ωραία, γαμώτο, να αυτοί βγάζουν λεφτά, εγώ δεν βγάζω. Πάμε να αγοράσουμε κουτουρού, ό,τι να είναι. Όχι. Όσο πιο πολύ αργήσεις και δεν είσαι υπομονετικός, τόσο πιο πολύ χρόνο μετά θα σου πάρει στο να έρθεις και να μας φτάσεις. Γιατί κάποιοι τρέχουν εδώ και δύο χρόνια, εγώ ξεκίνησα να τρέχω δύο και δύο μήνες, δεν μπορεί εσύ που θα ξεκίνησε να τρέχεις αύριο να με φτάσεις. Σιγά σιγά. Θα με φτάσεις και θα με ξεπεράσεις. Και θα μακάρι να ξεπεράσουμε και αυτούς που τρέχουν δύο χρόνια πιο μπροστά από εμάς, ακόμα και τον ίδιο τον Δαμιανό. Αυτά είχα να πω. Αρίγκα τον κοντζάι μαστάι. Να ξέρετε ότι θέλω σύντομα να κάνω ένα βίντεο με ψιστήρι, άκυρο με τα κρύπτο και το Κονκλάβιο. Αλλά παρόλα αυτά είναι σεζόν, τρέχουμε, δουλεύουμε, ιατρείο, δωμάτια, τουρισμός, κρύπτο, έρευνες,